Είναι μερικές φορές που περιμένεις ότι κάτι θα γίνει σίγουρα και τελικά δεν γίνεται ποτέ. Και άλλες πάλι που ενώ είσαι σίγουρος ότι αποκλείεται να συμβεί, τότε αυτό συμβαίνει. Άλλοι το λένε μοίρα, άλλοι τύχη, άλλη συγκυρία και άλλοι Θεό. Εγώ απλά το λέω ζωή. Δεν ξέρω αν έκανα καλά που ήρθα. Προφανώς είχες ανάγκη να μιλήσουμε. Εγώ πάλι αυτό ακριβώς φοβάμαι. Την αλήθεια. Δεν ξέρω την αλήθεια και με έχει διαλύσει. Εμένα μου είναι πολύ δύσκολο να διαγράψω ό,τι νιώθω για σένα. Μπορώ με μεγάλη ευκολία να λέω ψέματα, όμως δεν νομίζω ότι μπορώ να σταματήσω να είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Πρέπει. Προσπαθώ. Συγγνώμη. Κράτησέ με και περπάτησέ με μες στο μαγικό σου το βυθό. Πάρε με μαζί σου στο βαθύ φιλί σου. Μη μ' αφήνεις μόνο, θα χαθώ. Σ' ακολουθώ, σ' αγγίζω και πονάω. Κλείνω τα μάτια και σ' ακολουθώ. Σου έχει τύχει ποτέ να θέλεις κάτι τόσο πολύ που να μην σε αφορά κανένας φραγμός? Να μην σε νοιάζει τίποτα? Έτσι νιώθω εγώ για σένα. Σου είπα ψέματα ότι προσπαθώ να μην είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Δεν μπορώ να το προσπαθήσω και δεν θέλω. Το μόνο που θέλω είναι σένα. Και υποφέρω που δεν μπορώ να σε έχω, γιατί έτσι θα πρέπει να έχουν τα πράγματα από εδώ και πέρα.